Παιδιά, και σήμερα θα βγάλουμε ένα βίντεο. Θα είναι για 3 λεπτά σίγουρα. Λοιπόν, θα παίξουμε Roblox. Πρώτα πάμε λίγο στο Squid Game, όπως θα βλέπετε εδώ πέρα, Squid Game X. Ok. Λοιπόν, κάντε like και subscribe. Αυτό θα είναι για λίγο τώρα. Έχω και ένα φίλο μου που είναι, πώς θα σας το πω τώρα, είναι φίλος μου, είναι YouTuber, καλά και εγώ. Λοιπόν, κάντε ένα like και ένα subscribe για να βλέπετε πρώτη τα βίντεο μου. Ok. Όπως βλέπετε, αυτός εδώ είναι ο χαρακτήρας μου. Πάμε γρήγορα. Μήπως να παίξουμε άλλο παιχνίδι, λέω κάτι άλλο, είναι βαρετό. Ok. Εδώ ο φίλος μου είναι Murder Mystery 2. Τι να βάλω. Αυτό εδώ. Καλύτερο θα είναι. Λοιπόν, πάμε. Ok. Ok. Αυτό, παιδιά, θα το τρέιλερ, μετά θα βγάλω ένα ολόκληρο βίντεο. Αυτά από μένα, θέλω να παίξω και λίγο, μετά θα βγάλω ένα κανονικό βίντεο κάπου αύριο. Αυτά από μένα, παιδιά, γεια σας, κάντε like και subscribe όπως σας το είπα. Για την άλλη φορά θα δείξω για πρώτη φορά το πρόσωπό μου, οπότε να είστε συντονισμένοι στα βίντεο. Αυτά από μένα, παιδιά, γεια σας.